Αυτός είναι ο Γιώργος. Ο Γιώργος ξεκίνησε να μαθαίνει πρόσφατα Ιαπωνικά. Δεν τον βλέπω όμως και πολύ ενθουσιασμένο. Μήπως άραγε υπάρχει μια λύση για να μάθει εύκολα αυτή αλλά και κάθε άλλη ξένη γλώσσα? Η λύση είναι το Lingo Bracelet, ένα καινοτόμο προϊόν το οποίο θα σου αλλάξει τη ζωή, γλωσσομαθή μου φίλε. Κάμερα σε μένα. Το μόνο πράγμα που έχεις να κάνεις είναι να πάρεις το Lingo Bracelet, να το φορέσεις στο αριστερό σου χέρι, να ρυθμίσεις τη γλώσσα που θέλεις και να το φοράς πρωί βράδυ για ένα τουλάχιστον μήνα. Θα αποκτήσεις αυτοπεποίθηση, σταθερότητα και άνεση που θα ζήλευε κάθε φυσικός ομιλητής. Να πέσει το intro. Ξέχασα να αναφέρω πως το απίστευτο αυτό προϊόν είναι εντελώς δωρεάν. Εσύ το μόνο που θα έχεις να πληρώσεις είναι ο καθηγητής της γλώσσας, ο οποίος συνοδεύεται μαζί με το Lingo Bracelet. Τι θα γίνει, θα αρχίσουμε επιτέλους? Καλά, δεν υπάρχει κανένα βραχιόλι και κανένα μυστικό. Ο δρόμος για να μάθεις μια ξένη γλώσσα θα είναι μακρύς, θα σου κοστίσει σίγουρα κάποια χρήματα και σίγουρα δεν θα είναι εύκολος. Λοιπόν, μπορεί να μην μπορώ να σου πουλήσω το Lingo Bracelet, ωστόσο μπορώ να σου εξηγήσω πώς λειτουργεί ο μηχανισμός, το λογισμικό δηλαδή του εγκεφάλου σου, όταν μαθαίνεις ή τουλάχιστον προσπαθείς να μάθεις μια ξένη γλώσσα. Τα αγγλικά για παράδειγμα. Παιδιά, για να μάθετε καλά αγγλικά πρέπει να εξασκηθείτε πολύ πάνω στη γλώσσα. Να γίνετε παπαγάλοι. Εργατικοί παπαγάλοι. Το καταλάβατε? Το καταλάβαμε. Μπράβο. Ωραία. Επαναλάβετε 10 φορές μετά από μένα. I would like to buy a hamburger. Που σημαίνει θα ήθελα να αγοράσω ένα hamburger. Την πρόταση αυτή θα τη λέτε 10 φορές όταν ξυπνάτε και 10 φορές πριν κοιμηθείτε. Ξανά και ξανά μέχρι να σας γίνει συνήθεια. Πάμε τώρα σε μια άλλη πρόταση. My teacher is nice. Που σημαίνει ο δάσκαλός μου είναι καλός. Πάμε τώρα να το πούμε 10 φορές μαζί. Κύριε, πώς θα καταλάβουμε πότε το teacher είναι αρσενικό και πότε θηλυκό, αφού δεν υπάρχει κάποιο άρθρο ούτε κάποια κατάληξη όπως τα ελληνικά? Πρώτον, δεν χρειάζεται να καταλάβετε τίποτα. Το μόνο που έχετε να κάνετε, όπως είπαμε, είναι να επαναλαμβάνετε αυτά που λέμε. Ξεχάστε τα ελληνικά. Τώρα κάνουμε αγγλικά. Όσες πιο πολλές φορές τα επαναλάβετε, τόσο καλύτερα θα τα μάθετε. Κοιτάξτε παιδιά, τα αγγλικά είναι μια δύσκολη γλώσσα για εμάς, τους ομιλητές της ελληνικής, καθώς έχει αρκετές διαφορές με τη γλώσσα μας. Αν μιλούσαμε γαλλικά ή κάποια άλλη λατινογενή γλώσσα, τα πράγματα θα ήταν πολύ διαφορετικά. Εξάλλου και οι Άγγλοι το ίδιο δεν λένε για τα ελληνικά. It's all Greek to me. Ακόμα και εμείς, όταν δεν καταλαβαίνουμε τι μας λένε, λέμε μου είναι κινέζικα ή μιλάει κινέζικα. Παιδιά, θέλω να θυμάστε το εξής. Μιλάω αγγλικά σημαίνει ξεχνάω τα ελληνικά και προσπαθώ να σκέφτομαι όπως ένας Άγγλος. Σιγά σιγά θα δείτε ότι η γλώσσα θα σας γίνει συνήθεια. Οι δομές της γλώσσας σταδιακά θα εντυπωθούν στο μυαλό σας και έτσι θα πάρετε το lower με την πρώτη. Πάρτε τώρα και αυτό το πίνακα με τα ανώμαλα ρήματα και μέχρι το επόμενο μάθημά μας θέλω να τον έχετε μάθει απ' έξω. Και τις 3 στήλες. Οποιαδήποτε ομοιότητα με τον τρόπο που έμαθες αγγλικά είναι εντελώς τυχαία. Welcome to our lesson everybody. Today we are going to study. Κύριε, γιατί πρέπει να κάνουμε το μάθημα συνέχεια στα αγγλικά? Θα ήταν καλύτερο να το κάναμε στα ελληνικά. Γιωργάκη, όταν μαθαίνεις ελληνικά, μήπως έλεγες στους γονείς σου να μην χρησιμοποιούν τόσο τη γλώσσα αλλά να κάνουν χειρονομιές, έτσι για να τα μάθεις πιο εύκολα? Όχι. Άρα γιατί να το κάνουμε αυτό εδώ πέρα? Παιδιά, τα αγγλικά, όπως και κάθε άλλη ξένη γλώσσα, μαθαίνονται όπως τα ελληνικά. Όταν πήγατε πρώτη δημοτικού, γνωρίζατε ελληνικά, σωστά? Δεν σας τα έμαθαν όλα στο σχολείο. Ακούγατε τους γονείς σας στο σπίτι και σιγά σιγά τα μάθατε. Έτσι λοιπόν και στην τάξη των αγγλικών θα μιλάω αγγλικά. Στην αρχή δεν θα καταλαβαίνετε τίποτα. Μετά θα καταλάβετε λίγα και σταδιακά τα αγγλικά θα γίνουν παιχνιδάκι. Όπως και τα ελληνικά. Alright? Alright.
So, give me a moment to draw something for you. What can you see? What is the meaning of this sentence, kids? Ο δάσκαλος μου είναι καλός. Exactly. Κύριε, πώς θα καταλάβουμε πότε το δίτσερ είναι αρσενικό και πότε θηλυκό, αφού δεν υπάρχει κάποιο άρθρο ούτε κάποια κατάληξη όπως τα ελληνικά? Γιωργάκη, τα πράγματα είναι απλά. Το μυαλό σου τώρα ξέρει πως η λέξη teacher μπορεί να σημαίνει είτε δάσκαλος είτε δασκάλα. Η επιλογή του γένους εξαρτάται από παράγοντες όπως το ποιος λέει τη λέξη, σε ποιον ή ποια αναφέρεται και άλλα τέτοια. Με άλλα λόγια, μπορείς πολύ εύκολα να καταλάβεις το γένος από τα συμφραζόμενα, χωρίς να χρειάζεται αυτό να δηλωθεί στο ουσιαστικό. Γένοι υπάρχουν άλλωστε και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Απλώς, όπως βλέπεις, στη μία γλώσσα το γένος φαίνεται στο ουσιαστικό, ενώ στην άλλη όχι. Υπό αυτή την έννοια, αγγλικά και ελληνικά είναι τα ίδια. Μα πώς γίνεται να είναι ίδιες δύο διαφορετικές γλώσσες? Γιωργάκη, δύο διαφορετικές γλώσσες είναι τόσο ίδιες όσο δύο διαφορετικά κινητά. Κύριε, γιατί έχετε δύο κινητά? Το καθένα έχει διαφορετική κάμερα, διαφορετικό επεξεργαστή, διαφορετική μνήμη κτλ. Ωστόσο, κάθε κινητό έχει πάνω κάτω το ίδιο λειτουργικό σύστημα Android. Εσύ δεν βλέπεις το λειτουργικό, όμως ξέρεις ότι υπάρχει, σωστά? Το ίδιο συμβαίνει και με τις γλώσσες. Έχουν ορισμένα διαφορετικά χαρακτηριστικά, όπως το λεξιλόγιο. Ωστόσο, κάπου εκεί στο βάθος έχουν το ίδιο λειτουργικό σύστημα. Τους ίδιους κανόνες θα λέγαμε. Ορισμένες γλώσσες δηλαδή δηλώνουν το γένος στο ουσιαστικό, όπως τα ελληνικά, ενώ κάποιες άλλες γλώσσες όχι, όπως τα αγγλικά. Ωραία. Άρα μαθαίνουμε απ' έξω το λεξιλόγιο και τους άλλους κανόνες και μετά εντελώς μαγικά μαθαίνουμε αγγλικά. Σωστό, αλλά με μια παρατήρηση. Όχι με μαγικό τρόπο, αλλά με την καθολική γραμματική. So, let's move on. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να παίξουμε ένα παιχνίδι στο οποίο θα χρειαστώ τη βοήθειά σας. Υποθέστε ότι είμαστε προϊστορικοί κυνηγοί και κυνηγάμε στην Αφρικανική σαβάνα. Για κάποιο λόγο, όλοι στην ομάδα σας μιλούν αγγλικά. Ωστόσο, για καλή σας τύχη βρίσκεται μαζί σας ένας πολυταξιδεμένος κυνήγος, ο οποίος μιλάει και αγγλικά και ελληνικά. Εγώ. Θα είμαι ο βοηθός σας δηλαδή σε αυτό το κυνήγι. Κατά τα άλλα, είστε ολομόναχοι. All alone. Εντάξει. Μόλις εμφανιστεί κάτι μπροστά μας που μπορούμε να το φάμε, σταματάτε την ομάδα και φωνάζετε. Here. Apple. Τέλεια Γιώργο, βάλε και ένα S στο τέλος γιατί είναι πολλά. Apples. Here. Elephant. Τέλεια, είδες, δεν ήταν και τόσο δύσκολο. Τώρα όμως, πού να κυνηγάμε ελέφαντες, θέλουμε κάτι πιο εύκολο. Here. I find bananas. Σωστός, και έχουν πολύ κάλιο, ό,τι πρέπει για εμάς τους κυνηγούς. Λοιπόν, βλέπω θες να χρησιμοποιήσεις το βρίσκω στον αόριστο, έτσι. Το find γίνεται στον αόριστο found, άρα πώς θα γίνει η πρόταση που είπες? Here. I found bananas. Τέλεια, βάλε τώρα και το Sam στην πρόταση για να δείξουμε ότι βρήκες μερικές μπανάνες. Όχι, βρήκα μπανάνες. Here. I found some bananas. Καλά μιλάμε, τέλεια. Μου άρεσε πολύ που χρησιμοποίησες και το ρήμα που μάθαμε σήμερα. Επίσης βλέπω ότι τον έχεις μάθει και τον πληθυντικό. Τέλεια, δεν με χρειάζεται άλλο. Λοιπόν, κάπως έτσι πλησιάζουμε και στο τέλος του σημερινού βίντεο. Γενικά θέλω να σου πω πως δεν εξαντλήσαμε όλες τις θεωρίες που περιγράφουν το φαινόμενο της εκμάθησης μιας ξένης γλώσσας. Εξάλλου, σκοπός μας δεν είναι να κάνουμε μάθημα, αλλά να σου κινήσουμε την περιέργεια ώστε να βγεις εκεί έξω και να ρωτήσεις. Κάθε θεωρία προσφέρει μια νέα οπτική, δίνοντας τη δική της εξήγηση στο πώς γίνεται το μικρό μας μυαλουδάκι να συνδυάζει εκτός από τη μητρική μας γλώσσα άλλες διαφορετικές από αυτήν. Και στην τελική, άμα δεν σε καλύπτει και καμία, υπάρχει και το Lingo Bracelet.